Δεν γουαλάβω σου ρε μαλάκα! Πού είσαι σάκ, τι λέει. Καλά είμαι ρε μαλάκα μου. Έβγαλα φίλε ένα παπί, μα τι παπί τώρα, δεν σου λέω για παπί. Για πιέ. Παπί σου λέω τώρα τρυπημένη ζάτα να πούμε και τζάτμες. Σέμπρικα, γαμάτ. Και χρώμα χαμηλέων. Δηλαδή αυτό εδώ του κόκκινου μπροστά λέει. Τίποτα, δεν αξίζει τίποτα. Δεν πάει βιεμά. Το κόμμα το τρώει, θα μείνει μια ταλίκα πίσω. Γκαζόλ σχετικό πανάκι τη παρά. Κάνει, θα πήγα προχθές το κόμμα το χέρι, θα το κόμμα μια πιάλη, τέτοια, να. Τεράστια σου λέω, Πληρώνω του λέω, εγώ κομμινάκι. Μητρομπούκαλο φάση και Τι είναι, γάμιζε τα φίλε, γάμιζε τα. Τώρα, γάμι να πούμε μαζί, έτσι στον κουλού. Γκρουπάρα αρτύπα. Κάνε λίγο Παντελή, κάνε λίγο. Πολύ. Είσαι, τι λέει, πώς πάει, καλά είσαι. Α, καλά, έβγαλα τώρα το ζήταρ μαλάκα. Έβγαλα το ζήταρ μαλάκα. Έλα πώς. Πιάσανε μπάτσε. Το αμάξι τι κάνεις, το κάνεις χειρόφωνα Παντελίκια. Τι χειρόφωνα, το γάμεις πουτάνα. Τώρα πάω χειρόφωνος Βενιζέλου που σαν το ρούμς φίλε. Ρουμιάζεις. Ρουμιάζω κλειδί εδώ πέρα στο χέρι. Τζαμάω όλοι.